Ανατυπώματα. Μια εβδομαδιαία ραδιοφωνική εκπομπή που ασχολείται με τις νέες εκδόσεις, τους νέους συγγραφείς και θέτει ως στόχο να αφήσει το αποτύπωμά της στον χώρο του καλού βιβλίου. Κάθε Τρίτη στις 9:30 το πρωί στον City International. Ανατυπώματα. Μια ραδιοφωνική παραγωγή των εκδόσεων Ανάτυπο. Καλημέρα σας ακροάτριες και ακροατές. Είμαι ο Αχιλλέας Τριαντόγλου από τις εκδόσεις Ανάτυπο και είναι η εκπομπή Ανατυπώματα. Σήμερα 20 Ιουνίου η εκπομπή μεταφέρθηκε και μίκρινε λίγο, μεταφέρθηκε ένα τέταρτο νωρίτερα και θα τελειώσουμε στις 9:30 λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων μου. Πρέπει να πεταχθώ μέχρι το τυπογραφείο να ρίξω μία ματιά σε κάποιο βιβλίο που τυπώνουμε, υπήρξε κάποιο πρόβλημα. Σήμερα συμπληρώνονται 40 χρόνια από τον σεισμό τον μεγάλο της Θεσσαλονίκης. Είναι και μία μέρα μνήμης. Ήμουν μικρός τότε, σε διακοπές ευτυχώς, δεν έζησα όλο το χάος, αλλά είδα μετά όταν γυρίσαμε και ζήσαμε για αρκετό καιρό ξεσπιτωμένοι σε εξοχικά και δεξιά και αριστερά. Λοιπόν, σήμερα θέλω να υπενθυμίσω ότι αύριο έχουμε την παρουσίαση του βιβλίου, του παιδικού βιβλίου της Βούλας Παπατσιφλικιώτη, «Ποιος αξίζει να είναι ο βασιλιάς». Θα κάνουν και ένα δρόμενο τα παιδιά από την Κοκκινοσκουφίτσα. Θα είναι στις 7 η ώρα το βράδυ στο καφέ πάνω από το Βασιλικό Θέατρο. Ένας πολύ ωραίος χώρος. Όσοι μπορείτε και έχετε και τα παιδάκια σας μαζί, τώρα τελειώσαν τα σχόλια, μπορείτε να έρθετε. Η Βούλα πάντα κάνει εντυπωσιακές παρουσιάσεις. Σήμερα, αφού η εκπομπή ήταν έτσι μικρή και ξαφνικό αυτό, θα σας κρατήσω εγώ συντροφιά. Σκέφτηκα να σας μιλήσω για την πορεία ενός ουσιαστικά χειρογράφου, ενός ηλεκτρονικού αρχείου μέχρι να γίνει βιβλίο. Πριν ασχοληθώ με τις εκδόσεις, και εγώ δεν ήξερα τι ακριβώς γίνεται. Παλιότερα, τις παλιότερες εποχές πριν από τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, είχα ακούσει, πήγαιναν κάποιοι τα χειρόγραφά τους ή τα γραπτά τους μέσω γραφομηχανής στον εκδοτικό οίκο, όπου αν ήταν χειρόγραφα έπρεπε να πληρώσουν για να γίνουν σελίδες γραφομηχανής και έπειτα ακολουθούσε μια μακρά διαδικασία. Άκουγα για χρόνια, για μήνες, για εξάμηνα κτλ. Τώρα τη σημερινή εποχή που υπάρχουν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, είναι όλα σχετικά πιο εύκολα. Τι θέλω να πω, σε κάποιους οι οποίοι είναι ενδυνάμει συγγραφείς, θέλουν να τυπώσουν κάποιο βιβλίο, θέλουν να εκδώσουν κάποιο βιβλίο, το βασικότερο απ' όλα είναι να έχουν ένα αρχείο στον ηλεκτρονικό υπολογιστή σε Word ή έστω σε LibreOffice. Αυτό είναι βασικό για να μπορέσει ο εκδοτικός οίκος να το δει, να το επεξεργαστεί και να προχωρήσει. Λοιπόν, ένα βιβλίο ξεκινάει από την άφιξη στο ηλεκτρονικό ταχυδρομείο του Ανάτυπου, anatipo.gmail.com. Έρχεται λοιπόν το ηλεκτρονικό αρχείο σε Word. Πρέπει οπωσδήποτε ο συγγραφέας να έχει ονοματεπώνυμο, ένα τηλέφωνο, ηλεκτρονική διεύθυνση που να την ελέγχει συχνά. Εμείς παίρνουμε το αρχείο αυθημερών μέσα σε μερικά λεπτά από τη στιγμή που έρχεται. Επικοινωνούμε με τον συγγραφέα μέσω mail, λέμε ότι το λάβαμε, λέμε αν έχουμε κάποια προβλήματα, αν το αρχείο δεν ανοίγει, αν έχει κάποια προβλήματα. Εφόσον όλα λοιπόν είναι εντάξει, προχωράμε στο επόμενο στάδιο, το οποίο το παίρνει ο υπεύθυνος του εκδοτικού οίκου, του ρίχνει μια αρχική ματιά, να δει αν είναι το κείμενο εντάξει, αν μπορεί να προχωρήσει παρακάτω. Πολλές φορές έρχονται κείμενα τα οποία δεν είναι δυνατόν, παρόλη την επιμέλεια που θα γίνει, να εκδοθούν, έχουν κάποια αρχικά βασικά προβλήματα, οπότε αυτομάτως επικοινωνούμε με τον συγγραφέα, του δίνουμε κάποιες οδηγίες, κάποιες αρχικές οδηγίες επιμέλειας, τι να προσπαθήσει να διορθώσει, τι να κάνει κάπως καλύτερο για να μπορέσουμε να είναι ένα αξιοπρεπές κείμενο. Εφόσον λοιπόν ένα κείμενο περάσει από τον αρχικό έλεγχο, που τον κάνω συνήθως εγώ, ρίχνω μία ματιά πάνω-πάνω, προχωράει μετά στο επόμενο στάδιο, όπου αναλαμβάνουν οι επιμελητές των εκδόσεων να το διαβάσουν πιο αναλυτικά,
να ρίξει μια ματιά και το δημιουργικό τμήμα, έτσι ώστε να κάνουμε μια πρόταση στο συγγραφέα πώς περίπου θα είναι το βιβλίο, πόσο θα κοστίσει, τι πιθανότητες υπάρχουν να προχωρήσει. Αν είναι παιδικό βιβλίο, συστήνουμε κάποιους εικονογράφους. Όλα αυτά, υπάρχει ένα περιθώριο, μάλλον όλα αυτά γίνονται μέσα σε 1-2 μήνες το πολύ. Δηλαδή προσπαθούμε σαν εκδοτικός οίκος μέσα σε 2 μήνες το πολύ να έχει μια απάντηση ο συγγραφέας αν μπορούμε να εκδώσουμε το βιβλίο και πώς θα γίνει η έκδοση. Αφού λοιπόν επέλθει Αφού λοιπόν έρθουμε μιλήσουμε πολλές φορές αν ο συγγραφέας είναι και στην περιοχή, αν μπορεί να ταξιδέψει ή αν μπορούμε να τον βρούμε εμείς κοντά, ερχόμαστε σε επαφή πρόσωπο με πρόσωπο, είναι αλλιώς να μιλάς με κάποιον στο τηλέφωνο, είναι τελείως ψυχρό να απαντάς με ένα mail. Προσπαθούμε δηλαδή να έρθουμε σε επαφή μαζί του, να μιλήσουμε γενικά πώς σκέφτεται το βιβλίο. Υπάρχει βέβαια και πολλές φορές οι συγγραφείς που απευθύνονται σε εμάς έχουν τυπώσει και άλλα βιβλία. Βλέπουμε τα προηγούμενά τους βιβλία, βλέπουμε αν μπορεί να μπει να ενταχθεί το καινούργιο βιβλίο σε ένα μεγαλύτερο πλαίσιο. Προσπαθούμε πάντα βέβαια εμείς τους συγγραφείς που έρχονται στο Ανάτυπο να τους έχουμε και για περισσότερα από ένα βιβλία. Είναι πολύ ευκολότερο για έναν και πολύ καλύτερο για ένα συγγραφέα, ευκολότερο για τον εκδοτικό οίκο και καλύτερο για ένα συγγραφέα να έχουν τα βιβλία του ένα μέρος όπου εκδίδονται όλα μαζί για να μπορούν να γίνουν συνέργειες. Λοιπόν, αφού γίνεται η επαφή λοιπόν με τον συγγραφέα, προχωράμε παρακάτω, παίρνουμε και το τελικό κείμενο, του λέμε πάντα να μας δώσει το τελικό κείμενο. Οπότε προχωράμε μετά στο επόμενο στάδιο, το οποίο είναι η επιμέλεια. Έχοντας λοιπόν το τελικό κείμενο, το δημιουργικό τμήμα το περνάει μέσα σε ένα τελικό κασέ, δηλαδή γίνεται ένα προβιβλίο, ας το πούμε έτσι. Αυτό λοιπόν το τυπώνουμε σαν δοκίμιο και το παίρνουν οι επιμελητές. Γίνεται μια πρώτη επιμέλεια, βάζουμε δηλαδή κάποια πράγματα, τα τελικά νη, κάποια κόμματα, γίνεται μια αρχική σε κάποια λάθη που γίνονται σε προτάσεις συντακτικά, γίνονται όλα αυτά. Έπειτα αφού γίνει αυτό το πράγμα, το παίρνει ο πρώτος επιμελητής και προχωράει σε πλήρη επιμέλεια του κειμένου. Ταυτόχρονα βλέπουμε αν είναι όλα εντάξει με το κείμενο, δηλαδή αν η πλοκή ακολουθεί όλα τα σωστά, είναι δηλαδή όλα σωστά στην πλοκή, όλοι οι ήρωες πρέπει να γίνει ένα διάγραμμα, αν είναι ένα μυθιστόρημα πολλών ηρώων, πρέπει να γίνει ένα διάγραμμα δράσης των ηρώων, να μην υπάρχουν ατέλειες, να μην υπάρχουν άκρες οι οποίες μένουν μετέωρες. Αφού λοιπόν τελειώσει αυτή η πρώτη επιμέλεια, τυπώνεται ένα δοκίμιο και στέλνεται στο συγγραφέα, το οποίο πρέπει αυτός να το μελετήσει. Έχουμε και κάποιες ερωτήσεις, οι οποίες γράφονται στο περιθώριο. Πρέπει δηλαδή ο συγγραφέας να κάνει και εκείνος αρκετή δουλειά. Πολλοί νομίζουν ότι γράψανε το δοκίμιο, γράψανε το πόνημά τους και μετά δεν θα το ξαναδούν. Αυτό είναι μεγάλο λάθος. Ο συγγραφέας, θέλουμε το συγγραφέα να το δει αρκετές φορές, έτσι ώστε και με την πείρα που έχει από το ειδικό, από αυτά που έχει γράψει, να μπορέσει να μας βοηθήσει και εμάς. Ας προχωρήσουμε σε ένα μικρό διάλειμμα μουσικό, να πάρω μερικές ανάσες και να σας πω για τα επόμενα στάδια. Λοιπόν, είχαμε μείνει στο πρώτο στάδιο της επιμέλειας. Αφού πάρουμε λοιπόν το δοκίμιο από τον συγγραφέα με τις δικές του προτάσεις, με τις πιθανές ενστάσεις που έχει σε κάποιες δικές μας προτάσεις, κάνουμε μια δεύτερη επαφή μαζί του, δηλαδή κάνει με την επιμελητική ομάδα, με την ομάδα που κάνει την επιμέλεια. Λύνουν κάποια προβλήματα και προχωράμε στη δεύτερη επιμέλεια, η οποία είναι και πιο σε βάθος. Πάντα να μην ξεχνάμε ότι μέχρι το τέλος πάντα βρίσκονται λάθη. Είναι βασικό λοιπόν να γίνονται τουλάχιστον 2 επιμέλειες των κειμένων, έτσι ώστε όχι μόνο τα ορθογραφικά δεν είναι τόσο μεγάλο πρόβλημα, όσο τα συντακτικά λάθη ή κάποια λάθη στη σήματος του κειμένου, κάπου πρέπει να μπουν italics, κάπου σε σκέψεις πρέπει να μπει μια διαφορετική γραμματοσυρά. Αφού λοιπόν προχωρήσουν και στη δεύτερη επιμέλεια, ο συγγραφέας παίρνει ένα δεύτερο διορθωμένο τελικό δοκίμιο, το κοιτάζει, βλέπουν πάλι κάποιες προτάσεις, κάποια πράγματα που δεν έχουν φτιαχτεί από πριν,
μας επιστρέφει το δοκίμιο και έπειτα γίνεται η τρίτη και τελική επιμέλεια. Στην τρίτη επιμέλεια πλέον βλέπουμε τα οπτικά και το κείμενο, δηλαδή που θα μπουν italics, που θα μπουν διάλογοι, πώς θα μπουν, τι θα γίνει, κάποια μικρά προβλήματα που υπάρχουν. Ταυτόχρονα ο υπεύθυνος του δημιουργικού τμήματος διαβάζει το μυθιστόρημα, το πόνημα, έτσι ώστε να μπορεί να καταλήξει σε κάποιες προτάσεις για το εξώφυλλο. Αυτό γίνεται βέβαια και λίγο πριν τελειώσει η τρίτη επιμέλεια, έτσι ώστε να μπορέσουμε να κερδίσουμε κάποιο χρόνο. Γίνεται λοιπόν από το δημιουργικό τμήμα, καταλήγει σε κάποιες προτάσεις για το εξώφυλλο, που είναι κάποιοι πίνακες οι οποίοι αγοράζονται από ζωγράφους, τα δικαιώματά τους, ή κάποιο τελείως καινούριο θέμα που το φτιάχνει από το μηδέν το δημιουργικό, κάποιες συνθέσεις. Ο συγγραφέας λοιπόν, ταυτόχρονα με το τελικό δοκίμιο που παίρνει και που πρέπει να το ρίξει μια ματιά, παίρνει και κάποιες προτάσεις του εκδοτικού οίκου για το εξώφυλλο. Πάνω σε αυτές τις προτάσεις κάνει και τη δική του, διαλέγει κάτι μέσα από συζήτηση με το δημιουργικό τμήμα. Πολλές φορές πρέπει να κατευθύνει, δηλαδή ο συγγραφέας δεν έχει και μια σταθερή άποψη. Εντάξει, να είναι ένας τίτλος όπως ένα μυθιστόρημα που θα βγάλουμε σε λίγο καιρό και λέγεται το ποδήλατο, λίγο πολύ θα έχεις κάτι ποδήλατο απ' έξω. Αλλά όταν έχεις κάποιον αόριστο τίτλο και πρέπει να δώσεις κάτι καινούριο, οπότε πρέπει οπωσδήποτε το δημιουργικό τμήμα να στύψει λίγο το μυαλό του. Επίσης, με βάση και τις επαφές που έχει με το τμήμα απολύσεων, πρέπει να βρεθεί κάποιο εξώφυλλο το οποίο να τραβάει τον αναγνώστη, τον ενδυνάμει. Δηλαδή βλέποντάς το σε μια προθήκη, σε ένα ράφι, να τον τραβήξει, έτσι να το πάρει, να το ανοίξει και να διαβάσει μέσα. Πολλές φορές μπορεί να είναι ένα τέλειο βιβλίο, αλλά μην έχει το σωστό εξώφυλλο. Οπότε δεν το ανοίγει καν κάποιος και δεν το αγοράζει. Αφού λοιπόν γίνει και το τελικό OK από τον συγγραφέα για το τελικό δοκίμιο και καταλήξουμε σε κάποιο εξώφυλλο, το δημιουργικό τμήμα φτιάχνει το βιβλίο ουσιαστικά, το κάνει ένα PDF το οποίο θα πάει στον τυπογράφο. Έπειτα συζητά φυσικά με τον τυπογράφο σχετικά με τη ράχη, πώς θα μπει η ράχη. Καταλήγουμε στα τελικά βιογραφικό αν θα μπει, οπισθόφυλλο, και ταυτόχρονα το τμήμα απολύσεων αναλαμβάνει, έχοντας μια ημερομηνία που θα εκδοθεί το βιβλίο, αναλαμβάνει να ξεκινήσει να κλείσει κάποιες παρουσιάσεις, να ξεκινήσει να στέλνει τα δελτία τύπου στους υπεύθυνους και των blogs που θα προωθήσουν το βιβλίο, αλλά και σε βιβλιοπωλεία, έτσι ώστε να προχωρήσει η προώθησή του. Και τελικά στέλνετε το PDF στον τυπογράφο, και εκεί είναι ένα από τα δυσκολότερα σημεία. Πολλές φορές οι συγγραφείς που έρχονται σε εμάς λένε εντάξει, εγώ το έχω τελειώσει, τι θα κάνεις, θα το περάσεις σε ένα αρχείο και ύστερα το στέλνεις και τελειώνει. Ουσιαστικά οι υπηρεσίες που παρέχει ένας εκδοτικός οίκος είναι και το να τυπωθεί σωστά ένα βιβλίο. Φανταστείτε τώρα, μας έχει τύχει και εμάς από κάποιο λάθος μία σειρά βιβλίων να μην είναι σωστά τυπωμένη. Ποιος έχει την ευθύνη σε αυτό? Φυσικά δεν την έχει ο συγγραφέας. Ο συγγραφέας θα θέλει και ο βιβλιοπόλης που θέλει να το πουλήσει θέλει ένα τέλειο βιβλίο. Η ευθύνη λοιπόν και οι ώρες που ξοδεύει ο εκδοτικός οίκος για να είναι σωστό το τελικό αποτέλεσμα έχουν αρκετό κόστος. Δηλαδή ένα μεγάλο ποσοστό του χρόνου του δημιουργικού τμήματος και των γραφιστών είναι να μπορέσουν να είναι σίγουροι ότι το τελικό αποτέλεσμα θα είναι το σωστό. Και κατά τη διάρκεια της εκτύπωσης και πριν, είναι βασικό να είναι σε συνεχή επαφή, πολλές φορές είναι πάνω από τα μηχανήματα, έτσι ώστε να βγει το βιβλίο ή κάποιο πρόβλημα που θα βγει τελευταία στιγμή να αντιμετωπιστεί εν τη γενέση. Ταυτόχρονα με την έκδοση του βιβλίου πρέπει να βγουν και οι αφήσεις του κυκλοφόρησε το βιβλίο, πολλοί σελιδοδείκτες για τις παρουσιάσεις, κάποιες προσκλήσεις. Όλα αυτά γίνονται μέχρι να εκδοθεί το βιβλίο και αμέσως μετά. Φυσικά μετά την εκτύπωση, μεταφορά, και ουσιαστικά ο εκδοτικός οίκος δεν τελειώνει. Ξεκινάει το επόμενο στάδιο της προώθησης, με το να βγει κάποιο βίντεο κλιπ για το βιβλίο, με το να κανονιστούν συνεντεύξεις
των συγγραφέων παρουσίασε και εδώ πέρα ουσιαστικά το βιβλίο στα ανατυπώματα, και όλη αυτή η διαδικασία που έχει σαν αποτέλεσμα να καταλήξει ένα σωστό βιβλίο, ένα σωστό προϊόν στα ράφια, έτσι ώστε να μπορέσει και ο συγγραφέας να είναι ευχαριστημένος και οι αναγνώστες να είναι ευχαριστημένοι από το τελικό αποτέλεσμα, για να προχωρήσουμε παρακάτω και να δούμε τα επόμενα. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Αυτά είχα να πω για την όλη κατάσταση εκτύπωσης των βιβλίων του ανάτυπου. Τώρα εδώ πέρα ο φίλος ο Χρήστος στο σταθμό με ρωτάει με τα ποίηματα τι γίνεται. Τα ποίηματα ακολουθούν μία παρόμοια διαδικασία. Βέβαια στα ποίηματα δεν έχει τόσο επιμέλεια όσο ένα μυθιστόρημα. Τα ποίηματα είναι πολύ μικρότερα κείμενα. Το πρόβλημα με τα ποίηματα γενικά που χρειάζεται ένας εκδοτικός οίκος είναι ουσιαστικά το διάλεγμα του πώς θα μπουν, του χαρτιού, του εξώφυλλου. Εκεί είναι τα προβλήματα που βγάζουν τα ποίηματα. Όσο χρόνο δηλαδή γλιτώνουμε από την επιμέλεια, τον χάνουμε σε εισαγωγικά στο να διαλέξουμε αποχρώσεις χαρτιού, είδος εξωφύλου, όλα αυτά τα οποία είναι βασικά. Βέβαια συνήθως οι ποιητικές συλλογές είναι μικρές συλλογές, 50-100 σελίδων, και δεν είναι τόσο, δεν χρειάζεται ουσιαστικά επιμέλεια, εκτός από μερικά βασικά θέματα, πώς θα μπουν κάποιοι τόνοι, κάποια σημεία στίξης σε κάποια σημεία, έτσι ώστε να μπορούν να είναι πιο εντυπωσιακά σε εισαγωγικά. Μας έτυχε ας πούμε σε ποίημα να βάλουμε και έγχρωμη γραμματοσυρά. Το άλλο βέβαια για τα παιδικά βιβλία είναι και αυτό ένα άλλο θέμα. Εγώ επειδή είμαι των μυθιστορημάτων, λοιπόν, τα παιδικά βιβλία έχουν ένα βασικό πρόβλημα. Το παιδικό βιβλίο δεν έχει επιμέλεια τόσο πολύ, είναι συνήθως μικρά τα κείμενα, αλλά χρειάζεται έναν εικονογράφο. Ο εικονογράφος είναι το μεγαλύτερο κόστος σε ένα παιδικό βιβλίο, και ο χρόνος που θα χρειαστεί ο εικονογράφος, ο οποίος είναι καλλιτέχνης και δεν μπορείς να πιέσεις ένα καλλιτέχνη, είναι εκείνος που μας βγάζει πάντα εκτός προγραμματισμού. Πρέπει να τελειώσει ο εικονογράφος, δηλαδή αφού συμφωνήσουμε για το βιβλίο, συμφωνήσουμε και προτείνουμε κάποιους εικονογράφους και που συνεργαζόμαστε και τους αποδεχθεί ο συγγραφέας ή φέρει εκείνος κάποιον εικονογράφο, από τη στιγμή δηλαδή που θα γίνει συμφωνία για το βιβλίο, μετά ο εικονογράφος μπορεί να πάρει από 1 μέχρι 8 μήνες για να τελειώσει το project. Υπάρχουν εικονογράφοι με αρκετή δουλειά, εικονογράφοι που καθυστερούν αρκετά, δεν μπορείς να βγάλεις άκρη με αυτό, είναι λογικό, είναι λίγο πολύ ζωγράφος καλλιτέχνης. Οπότε πρέπει να περιμένεις να τελειώσει ο εικονογράφος και ύστερα να ακολουθήσει η διαδικασία. Και φυσικά να μπει σε ορισμένο πλαίσιο το παραμύθι, έχει αρκετή διαδικασία να μπορέσει να βάλεις το κείμενο πάνω στις εικόνες, να μην πατάνε. Αυτά βέβαια περισσότερο τα ξέρει ο Δημήτρης ο Σεριάνης, ο υπεύθυνος του δημιουργικού τμήματος, θα τον φέρω κάποιο πρωί εδώ. Είναι αρκετή δουλειά, παρόλο δηλαδή που κερδίζεις ως προς την επιμέλεια χρόνο, έχεις μετά πολύ περισσότερες ευθύνες ώστε να βγουν τα χρώματα σωστά, παίρνεις περισσότερα δοκίμια με χρώματα έτσι ώστε να μπορέσει να καταλήξει τα σωστά χρώματα και να πάρει τη σειρά το παραμύθι και να εκδοθεί. Λοιπόν, αυτά από μένα, τον Αχιλλέα Τριαντόγλου. Την άλλη εβδομάδα θα έχουμε τελικά τον Άμυρο Ακροβατίδη. Σας χαιρετώ από την εκπομπή Ανατυπώματα και τις εκδόσεις Ανάτυπο. Να έχετε μια καλή μέρα. Ανατυπώματα. Μια εβδομαδιαία ραδιοφωνική εκπομπή που ασχολείται με τις νέες εκδόσεις, τους νέους συγγραφείς και θέτει ως στόχο να αφήσει το αποτύπωμά της στον χώρο του καλού βιβλίου. Κάθε Τρίτη στις 9:30 το πρωί στον City International. Ανατυπώματα. Μια ραδιοφωνική παραγωγή των εκδόσεων Ανάτυπο.